Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Αυτή η εκπομπή μάλλον φάνηκε χρήσιμη σε πολλούς από εσάς και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό, γιατί δεν αφορά η γονική αποξένωση ή στην επιμέλεια μόνο γονείς που έχουν έρθει σε αυτό το σημείο του διαζυγίου. Αφορά όλους τους γονείς, όσους έχουμε παιδιά ή όσους θέλουμε να αποκτήσουμε παιδιά. Μαζί μου έχω τον κύριο Ζαχαράτο Γιάννη. Καλησπέρα, κύριε Ζαχαράτε. Καλησπέρα σας. Για μια ακόμη φορά μαζί μας, πρόεδρος ΣΑΜ και παιδί με 2 γονείς. Μ' αρέσει αυτό το παιδί με 2 γονείς. Ακούγεται πάρα πολύ καλό, να ξέρετε. Τον κύριο Γιώργο Καραμανόλη, καθηγητή φιλοσοφίας που βγαίνει από τη Βιέννη. Έτσι, η σύνδεση είναι με τη Βιέννη. Καλησπέρα, κύριε Καραμανόλη. Καλησπέρα και σε εσάς. Και τον κύριο Κώστα Καρακώστα, δικηγόρο Αθηνών, με μεγάλη εμπειρία σε αυτά τα θέματα οικογενειακού δικαίου. Θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από τον κύριο Καρακώστα και να κάνω την εξής ερώτηση. Και είναι ερώτηση και γονέων. Μπορεί το δικαστήριο να διατάξει υποχρεωτική συμβουλευτική γονέων ή οικογενειακή διαμεσολάβηση, κύριε Καρακώστα? Κοιτάξτε να δείτε, στις οικογενειακές διαφορές η διαδικασία της διαμεσολάβησης, δηλαδή η απόπειρα να γίνει διαμεσολάβηση και να βρεθεί μια εξωδικαστική λύση, είναι ένα στοιχείο απαραίτητο πριν πάμε στο δικαστήριο. Συνηθίζεται δηλαδή αυτό? Τις περισσότερες όμως φορές, γιατί εδώ πέρα υπάρχει ο κοινός τόπος ότι αν θέλουν 2 πλευρές να τα βρούνε, δεν θα τους βοηθήσει ιδιαίτερα η αρρωγή ενός τρίτου προσώπου, μέσω των δικηγόρων τους ή απευθείας θα βρούνε μια λύση. Άρα, επί του πρακτέου, αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα αυτό που λέμε η υποχρεωτική πρώτη συνεδρία για τη διαμεσολάβηση είναι ένα τυπικό βήμα που σπανίως καταλήγει σε κάποια ουσιαστική εξωδικαστική λύση. Άρα, επομένως, είναι κάτι πολύ πολύ τυπικό. Τώρα, σε ό,τι έχει να κάνει με τη συμβουλευτική, ένα δικαστήριο μπορεί να διατάξει πραγματογνωμοσύνες. Οι συμβουλευτικές όμως διατάζονται τις περισσότερες φορές από τη διαδικασία ενώπιον του εισαγγελέα ανηλίκων. Όταν υπάρχει ένα πρόβλημα σε μια οικογενειακή κατάσταση που υπάρχει διάσταση μεταξύ των γονέων, πολλές φορές γίνονται αναφορές στις εισαγγελίες ανηλίκων και εκείνες είναι που διατάσσουν τις περισσότερες φορές συμβουλευτικές. Και ένα δικαστήριο όμως είναι και στην ευχέρεια του δικαστηρίου πράγματι να διατάξει κάτι τέτοιο, εφόσον κρίνει ότι υπάρχει ένα πεδίο που μπορεί να ομαλοποιηθούν οι σχέσεις μεταξύ των γονέων. Κύριε Ζαχαράτε, έχετε καταγεγραμμένα τέτοια περιστατικά? Γιατί σας είδα έτσι ότι... Έχουμε πάρα πολλά περιστατικά γονέων που μας έχουν πλησιάσει και των 2 φίλων που έχουν μπει στη διαδικασία του εισαγγελέα ανηλίκων που ανέφερε πριν ο κ. Καρακώστας, οι οποίοι συνήθως παραπέμπουν σε κοινωνικές υπηρεσίες. Κοινωνικές υπηρεσίες που πολλές φορές όταν έχουν δεχθεί ένα αίτημα από τον εισαγγελέα για αποκλίνωση συμπεριφοράς του γονέα που έχει ή δεν έχει την επιμέλεια, πάνε να δούνε την κατάσταση στην οικία του γονέα που υποτίθεται ότι υπάρχουν οι αποκλίνωσες συμπεριφορές και πάνε με ραντεβού. Το να πηγαίνεις με ραντεβού δεν σε βοηθάει να καταλάβεις κάτι. Δηλαδή, αν υπάρχει κάτι μεμπτό, θα τακτοποιηθεί εν ώψη ενός ραντεβού. Είναι σωστό αυτό, κύριε Καρακώστα? Σωστό δεν είναι και θα ήθελα γι' αυτό με είδατε να κάνω και να κουνάω το κεφάλι. Σε αυτό που λέει ο κύριος Ζαχαράτος, να λάβουμε υπόψη και το εξής. Με κάθε σεβασμό απέναντι σε κάθε άνθρωπο που κάνει τη δουλειά του και είναι και σε μια υπηρεσία. Οι κοινωνικοί λειτουργοί δεν έχουν τις ειδικές γνώσεις να διαγνώσουν πράγματα και καταστάσεις. Τις περισσότερες φορές οι εκθέσεις κοινωνικής έρευνας δεν είναι παρακαταγραφή του τι έχουν ακούσει από τον έναν και τι έχουν ακούσει από τον άλλον. Αν έχουν ακούσει. Επίσης, είναι πολλές οι περιπτώσεις και σε υποθέσεις που έχει τύχει να χειριστώ εγώ, κοινωνικοί λειτουργοί να καταγράφουν στις εκθέσεις τους μονομερώς τις θέσεις των γονέων και να μην καταγράφουν το σύνολο των θέσεων του άλλου γονέα ή με τον τρόπο τους, με τον τρόπο που είναι γραμμένη η έκθεση, να παίρνουν θέση υπέρ του ενός. Τη στιγμή που τα στοιχεία που είναι στη διάθεσή τους δεν συνηγορούν σε κάτι τέτοιο. Επομένως, η όλη διαδικασία είναι εξαιρετικά προβληματική και είναι ένας από τους λόγους, τους πολλούς, για τους οποίους θα έπρεπε να υπάρχει ένα οργανωμένο θεσμικό πλαίσιο και οι υποθέσεις των οικογενειακών διαφορών
να δικάζονται από οικογενειακά δικαστήρια. Γιατί ένας δικαστής πράγματι δεν μπορεί να επομιστεί με έναν ρόλο πολύπλευρο, να είναι και ο δικαστής και ο ψυχολόγος και ο παιδοψυχολόγος και ο ψυχίατρος και αυτός που θα κάνει διαγνώσεις. Χρειάζεται ένας δικαστής εργαλεία για να καταλήξει σε δίκαιες αποφάσεις. Νομίζω το αντιλαμβανόμαστε όλοι αυτό. Επί των κοινωνικών υπηρεσιών πρέπει να προσθέσουμε το εξής. Ούτε αυτοί οι άνθρωποι είναι κατάλληλα εκπαιδευμένοι να εντοπίσουν συγκεκριμένα πράγματα. Συνήθως οι εκθέσεις καταλήγουν κατά 90% και σίγουρα ο κ. Καρακώστας το έχει δει στην πορεία του, στο συμπέρασμα της σύγκρουσης γονέων. Και στη σύσταση να κάνουν συμβουλευτικές. Ναι. Η σύγκρουση γονέων μερικές φορές, και ειδικά στο καθεστώς το δικαστικό στο οποίο ζούμε στην Ελλάδα, είναι λόγος απόκλησης από την κοινή ανατροφή. Δηλαδή έρχεται ένα δικαστήριο και λέει συνήθως ότι ωραία η κοινή ανατροφή, δίκαιη για το παιδί και αναγκαία για το παιδί, δίκαιη και για τους γονείς, αλλά επειδή υπάρχει σύγκρουση δεν μπορεί να εφαρμοστεί γιατί δεν θα οδηγούσε πουθενά παραγωγικά για το ίδιο το παιδί. Ακριβώς αυτή η νοοτροπία όμως, και έτσι πως έχει αποτυπωθεί στην ελληνική νομολογία, δίνει έναν λόγο στο γονέα που επιδιώκει να έχει την αποκλειστική επιμέλεια, να ευαγγελίζεται και να δημιουργεί τη σύγκρουση, γιατί ξέρει ότι θα λειτουργήσει προς όφελός του και θα εξυπηρετήσει τους σκοπούς της αποκλειστικής επιμέλειας. Αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να το ζυγίσει σιγά σιγά η δικαστική εξουσία και να μην το δίνει ως επιχείρημα σε οποιονδήποτε δεν επιθυμεί να κάνει το καλύτερο για το παιδί του, γιατί η άποψη του παιδί με δύο γονείς είναι ότι όταν ένας γονέας δεν επιθυμεί και δεν επιδιώκει να ανατρέφεται το παιδί του και από τους δύο γονείς, τότε βάλει κατά του ίδιου του παιδιού. Επομένως, αν δεν επιθυμεί να εξυπηρετήσει το συμφέρον του παιδιού του με την ενεργό παρουσία και του έτερου γονέα, πρέπει το δικαστήριο να λάβει μέτρα. Επίσης, επειδή κάναμε και μερικές φορές αναφορά για τη γονική αποξένωση, αλήθεια, ποια η μεγαλύτερη ένδειξη το ότι κάποιος γονέας εφαρμόζει τακτικές γονικής αποξένωσης όταν αναγκάζει τον έτερο γονέα να απευθυνθεί στο δικαστήριο για να διασφαλίσει ότι θα διατηρήσει επαφή με το παιδί του μετά τη διάσφαση της συμβίωσης. Εξορισμού, όταν ένας πολίτης προσφεύγει στο δικαστήριο για να προστατεύσει τα δικά του δικαιώματα και τα δικαιώματα του παιδιού του στην επαφή την οικογενειακή, είναι ένδειξη ότι κάτι δεν πάει καλά εδώ. Κάποιος προσπαθεί να διαρρήξει αυτή τη σχέση και κάποιος, για να το προστατεύσει, προσφεύγει στη δικαιοσύνη. Εγώ αυτό που σκέφτομαι τόση ώρα είναι το εξής. Πώς διαχειριζόμαστε το παιδί σε αυτό το μεσοδιάστημα της αποξένωσης, κύριε Καραμανόλη? Ναι, τα παιδιά έχουν πραγματικά μεγάλες απορίες. Δηλαδή, ναι, συζητάμε για νομικά πλαίσια, για θεσμικά πλαίσια, για νοοτροπίες, για ανατροφή. Αλλά ποιος ασχολείται με το παιδί σε αυτό το μεσοδιάστημα? Όχι μόνο κάποιος δεν ασχολείται, αλλά και το περίφημο ελληνικό φιλότιμο και η περίφημη ελληνική ευαισθησία είναι πραγματικά δημιουργήματα της φαντασίας των Ελλήνων. Υπάρχει μια πραγματικά αναισθησία των ανθρώπων που ασχολούνται με αυτά τα ζητήματα υπευθύνους μπροστά στην απελπισία γονιών και παιδιών. Τα δικά μου τα παιδιά μου είπαν κάποια στιγμή, εμείς δεν θα έχουμε μπαμπά. Αυτό δεν το είπαν προφανώς μόνο σε μένα. Αυτό είναι μια απελπισία των παιδιών, η οποία προέρχεται σε πολλές περιπτώσεις. Τι ηλικία, κύριε Καραμανόλη, τι ηλικία των παιδιών? 4 και 5. Λοιπόν, αυτό λοιπόν... Πολύ τρυφερή ηλικία. Ναι, δείχνει μια φοβερή της λειτουργία και κάτι παραπάνω μια φοβερή της λειτουργία. Υπάρχει από το 1990 στον ΟΗΕ μια σύμβαση για τα δικαιώματα του παιδιού, μια Convention for the Rights of Children, η οποία λέει στα άρθρα της συγκεκριμένα ότι το παιδί έχει το δικαίωμα να μην χωρίζεται από κανέναν γονιό και να διατηρεί την επικοινωνία, την επαφή και τη σχέση μαζί του όπως τη θέλει. Και έρχεται ο δικαστής και κάνει το ακριβώς αντίθετο. Και περιμένει αυτό να το σεβαστεί ο κόσμος και να σεβαστεί τη δικαστική εξουσία, όταν η δικαστική εξουσία βάλει κατά θεμελιωδών αρχών της ευρωπαϊκής, του παγκόσμιου στερεώματος της νομικής επιστήμης. Αυτό λοιπόν πραγματικά, γιατί έρχονται οι δικαστές και
ζητούν το σεβασμό μας, όταν για χρόνια πραγματικά βάλουν ενάντια σε αρχές οι οποίες έχουν δημιουργηθεί από τον ΟΗΕ, ότι τα παιδιά έχουν το δικαίωμα να έχουν σχέση, επαφή και ανατροφή από τους γονείς τους. Λοιπόν, αυτό λοιπόν καταπατώντας στην Ελλάδα συστηματικά, και φτάνουμε στο 2026 και συζητάμε ακόμα τα ίδια πράγματα. Πράγματα τα οποία στις υπόλοιπες χώρες έχουν λυθεί. Και για να λυθούν αυτά τα πράγματα δεν αρκεί ούτε να αλλάξουμε μόνο τον νόμο, ούτε να προσθέσουμε και 2 κοινωνικές υπηρεσίες. Πρέπει να αλλάξει η νοοτροπία. Όπως έγινε για το γάμο των ομόφυλων ζευγαριών, υπήρχαν νοοτροπίες. Ας πηγαίναμε να φτιάξουμε τώρα ανοίγεται ένα άλλο κεφάλαιο και δεν ξέρω. Λέω ότι αυτό φτιάχνεται με την αλλαγή νοοτροπίας. Δεν θα μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο το 1965. Λοιπόν, όταν λοιπόν οι κοινωνικές υπηρεσίες έχουν μια ανάλογη νοοτροπία, δηλαδή αποκλειστικής επιμέλειας, δεν χάθηκε και ο κόσμος. Αν ας πούμε ο μπαμπάς βλέπει το παιδί μερικές ώρες το Σαββατοκύριακο, το σημαντικό είναι κατά τη γνώμη τους η σταθερότητα. Έχουν λοιπόν τις δικές τους παλιακές αρχές και έρχονται και δεν ενημερώνονται για το πώς τα πράγματα είναι στον κόσμο. Εμείς φτιάξαμε ένα βιβλίο κάποια στιγμή με τον κύριο Παπαριωγόπουλο με τον τίτλο «Από κοινού και εξίσου». Και φτιάχνοντας το βιβλίο αυτό, γιατί εγώ φυσικά δεν είμαι ειδικός, έμαθα πραγματικά τόσα πολλά πράγματα από κοινωνιολόγους, από ειδικούς ψυχικής υγείας, από γιατρούς. Υπάρχει ένα συγκλονιστικό άρθρο σε αυτό το βιβλίο από γιατρό, παθολόγο, παιδίατρο, ο οποίος με στοιχεία υποστηρίζει ότι υπάρχει καθυστέρηση στην ανάπτυξη των παιδιών λόγω γονικής αποξένωσης. Και αυτά το ελληνικό δικαστικό νομικό σύστημα τα υποστήριζε μέχρι πρόσφατα και τα υποστηρίζει ακόμα. Είναι τραγικό. Δηλαδή παίζουμε με την ψυχολογία, συγχωρέστε μου την έκφραση, δεν το συνηθίζω αυτό, με την ψυχολογία ανθρώπων. Ηλικιακά μικρών ανθρώπων. Παίζουμε κάτι σημαντικότερο από αυτό. Παίζουμε πραγματικά με τη δομή της κοινωνίας. Γιατί όπως είπατε και εσείς πιο στην αρχή της εκπομπής, δεν είναι μόνο οι γονείς και τα παιδιά οι οποίοι ταλαιπωρούνται και όλο το οικογενειακό περιβάλλον. Φανταστείτε παππούδες πρώτης κατηγορίας και δεύτερης κατηγορίας. Δηλαδή οι παππούδες, οι γιαγιάδες και παππούδες της μίας γονεϊκής πλευράς θα πρέπει να κάνουν αίτημα στο δικαστήριο για να μπορούν να βρουν τα παιδιά λίγες ώρες. Θέλω να καταθέσω εδώ και θα μας ακούνε αυτοί οι παππούδες και οι γιαγιάδες και στέλνω τους χαιρετισμούς μου. Με έχουν πάρει λοιπόν, μου έχουν στείλει μηνύματα παππούδες και γιαγιάδες οι οποίοι έκλαιγαν, ήταν σε απελπισία που είχαν να δουν τα εγγονάκια τους χρόνια ολόκληρα. Και μας ευχαριστούσαν για τις εκπομπές, γιατί προσπαθούν οι άνθρωποι να βρουν λύση με τα δικαστήρια. Και μόνο. Δεν υπάρχει ελπίδα εκεί. Δεν υπάρχει καμία ελπίδα. Και να πάρουν από τα δικαστήρια κάτι θα είναι μερικές ώρες. Δηλαδή, εκ προημίου κάποιοι γονείς, κάποιοι παππούδες ζουν με τα παιδιά και κάποιοι άλλοι πρέπει να κάνουν αίτηση στο δικαστήριο και αν είναι τυχεροί να τα βλέπουν 4 με 5 ώρες κάθε 2 Σαββατοκύριακα. Και μετά αναρωτιόμαστε γιατί υπάρχει βία, γιατί υπάρχει θυμικό στην ελληνική κοινωνία. Μα γιατί συμβαίνουν κάθε λίγο και λίγα τέτοια. Ένα στα 2 ζευγάρια χωρίζει. Άμα λοιπόν ένα στα 2 ζευγάρια περνάει μια τέτοια ταλαιπωρία, ο μισός πληθυσμός περνάει από μια τέτοιου είδους ταλαιπωρία και φυσικά αυτό οξύνει νεύρα, θυμικό, σχέσεις. 65,6% των ανηλίκων εμπλέκονται σε υποθέσεις σχετικές με το διαζύγιο, λέει η ΕΣΤΛΑΤ το 2022. Πάνω από το μισό. Μάλιστα. Μην απορούμε. Θα ήθελα να προσθέσω σε όλα αυτά και λίγο την αποτυχία της πολιτείας να εμφυσίσει στην νοοτροπία σε διοικητικό και νομοθετικό επίπεδο τις επιταγές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ίδιου του νόμου για τον οποίο συζητάμε τώρα που τέθηκε σε ισχύ το 2021. Μιλάμε για τον νόμο 4800 του 2021. Ο νόμος 4808, 8 νόμοι μετά,
ήρθε και ενσωμάτωσε την Ευρωπαϊκή Οδηγία του 2019 που έλεγε για την ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Τι έλεγε λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση? Ήρθε και είπε στα κράτη-μέλη της ότι κοιτάξτε να δείτε, δεν μπορούμε βάσει φύλου να διαχωρίζουμε και την επαγγελματική εξέλιξη και την προσωπική εξέλιξη, ούτε τη γονική ιδιότητα. Δεν μπορεί η μητέρα να συνεχίσει να επομίζεται κατά αποκλειστικότητα το βάρος ανατροφής ενός παιδιού τη στιγμή που υπάρχει κι άλλος γονέας και πρέπει να επιμεριστεί και αυτό την ευθύνη. Επομένως, γονική άδεια και στους δύο γονείς. Και οι δύο υποχρεωτική λέτε. Υποχρεωτική. Και οι δύο θα εμπλέκονται στις δραστηριότητες σχολικές και οι δύο στις δραστηριότητες τις εξωσχολικές και οι δύο στους γιατρούς και οι δύο σε όλες τις ανάγκες των παιδιών. Γιατί. Εφαρμόζεται, κύριε Ζαχαράτη? Μισό λεπτό. Γιατί πρέπει και οι δύο γονείς να επομιστούν την ευθύνη της ανατροφής του παιδιού. Ήρθε λοιπόν το 4808 νόμος και τι είπε? Όπου έλεγε η Ευρωπαϊκή Οδηγία για τη φροντίδα των παιδιών, ήρθε και μετέφρασε τη λέξη φροντίδα σε επιμέλεια, δημιουργώντας την συνθήκη της μονογονεϊκής οικογένειας, όπου αυτός που έχει την επιμέλεια είναι μονογονέας. Εάν αυτός που έχει την επιμέλεια είναι μονογονέας, ο έτερος γονέας τι είναι? Υπογονέας, ετερογονέας, δεν είναι γονέας? Είναι μια άστοχη αυτή. Όχι, και αυτό έχει πολύ μεγαλύτερες προεκτάσεις. Ένας άστοχος χαρακτηρισμός. Έχει πολύ μεγαλύτερες προεκτάσεις, γιατί υπάρχουν εδώ στην κοινωνία μας πραγματικοί μονογονείς. Μονογονέας είναι αυτός που έχει χάσει τον σύντροφό του. Τον σύντροφό του και πραγματικά παλεύουν να τα βγάλουν πέρα μεγαλώνοντας παιδιά και μεγάλο σεβασμό σε αυτούς τους γονείς. Αλλά έχουμε φτάσει σε μια διαδικασία όπου υποστηρίζει η πολιτεία, καλά κάνει και υποστηρίζει, μονογονείς τέτοιου είδους, δηλαδή διαζεγμένους γονείς, οι οποίοι πρακτικά δεν είναι μονογονείς. Γιατί και οικονομική υποστήριξη έχουν και τον πατέρα ή τη μητέρα αντιστοίχως μπορεί να την έχουν κοντά αν ζητήσουν τη συνδρομή τους, αλλά επιλέγουν να διατηρούν το μοντέλο της αποκλειστικής επιμέλειας και πάνε στον παππού, στη γιαγιά. Και σαν να μην έφτανε αυτή η προσέγγιση, το ότι η φροντίδα έγινε επιμέλεια, ήρθε το 2022 η Ευρωπαϊκή Ένωση και βγάζει διορθωτική και λέει Ελλάδα, όταν σου είπαμε να εξισορροπήσεις τα πράγματα, εσύ πήγες και έβαλες επιμέλεια. Σε παρακαλώ, διόρθωσε τον νόμο σου και κάντον φροντίδα. Άκουσε κανείς? Η Ευρώπη το είπε, η Ευρώπη τ' άκουσε. Φτάνουμε σήμερα 2026 και έχουμε διοικητικά οδηγίες και λένε οι οικογένειες, τώρα κυρίως νόμος, το Μάιο βγήκε, ότι οι μονογονεϊκές οικογένειες... Το Μάιο του 26. Με αποκλειστική επιμέλεια 6 μέρες παραπάνω άδεια επειδή είναι μονογονείς. Δεν λέω να μην πάρουν άδεια, αλλά να πάρουν και οι δύο γονείς. Γιατί υπό αυτό το πρίσμα και οι δύο είναι μονογονείς. Τώρα εκεί μπλέκουμε άλλα πράγματα. Μπλέκουμε άλλα πράγματα. Τα οποία θα έπρεπε να υπάρχει ένα πλαίσιο θεσμικό ή νομικό ή έτσι όπως θα έπρεπε να είναι εν πάση περιπτώσει από την πολιτεία, προκειμένου να εξασφαλίζει τα προνόμια των γονιών που μεγαλώνουν ανήλικα. Είναι αυτό που είπε πριν ο κύριος Καραμανόλης για την νοοτροπία. Η πολιτεία έχει την υποχρέωση να διαμορφώσει και την νοοτροπία της κοινωνίας. Δεν μπορεί από τη μία να προάγει στην κοινή ανατροφή και από την άλλη να πριμοδοτείς την αποκλειστική επιμέλεια. Πρέπει να διαλέξουμε πού θα πάμε. Δεν γίνεται να καταργείς την ουσία και το πνεύμα της νομοθεσίας για την κοινή ανατροφή με επιπλέον νόμους και διατάξεις και εγκυκλίους που ουσιαστικά καταστρατηγούν την εφαρμογή της κοινής ανατροφής. Ό,τι λέει, αν μου επιτρέπετε, κυρία Ματθαίου. Και να κλείσω με εσάς, κύριε Καρακώστα. Ναι, σας ευχαριστώ. Ό,τι λέει ο κύριος Ζαχαράτος και ο κύριος Καραμανόλης, συμφωνώ απόλυτα μαζί τους, συντείνουν στο ότι ο νόμος, ο 4800 του 21, που έτεινε για πρώτη φορά πανηγυρικά, αναδείχθηκε η ισότητα των γονέων. Πού θέλουμε να φτάσουμε? Θέλουμε να φτάσουμε στην αλλαγή του παραδείγματος. Άρα τις όποιες πολύ σωστές και εύστοχες παρατηρήσεις κάνει ο κύριος Ζαχαράτος, έχει απόλυτο δίκιο όταν λέει ότι η πολιτεία στην πραγματικότητα έρχεται και υποβαθμίζει την προσπάθεια για αλλαγή του παραδείγματος. Από τη στιγμή, από την άλλη, που έχουμε να κάνουμε με ένα πολύ συγκεκριμένο πλαίσιο, εγώ να θέσω και μια τελευταία έτσι πτυχή, γιατί ένας από τους αντιλόγους και την πολεμική που δέχεται ο νόμος για τη συνεπιμέλεια είναι ότι δήθεν αυξήθηκε η αντιδικία. Πράγμα το οποίο δεν έχει καμία επαφή ούτε με τη νομική, ούτε με την απτή πραγματικότητα. Πώς είναι δυνατόν ένας νόμος ο οποίος λέει ότι δύο άνθρωποι είναι ίσοι και ένα παιδί προστατεύεται γιατί πρέπει να ανατρέφεται από δύο γονείς, ενθαρρύνει την
την αντιδικία. Σε αυτά που λέει ο κύριος Ζαχαράτος και ο κύριος Καραμανόλης, όταν ένας γονιός βάλεται, ο ένας από τους δύο βάλεται, είτε από τις αποφάσεις του κράτους, είτε από την πραγματικότητα τη δικαστηριακή, δεν θα διεκδικήσει το δίκαιο για το παιδί του, δεν θα κάνει κινήσεις να προστατεύσει το παιδί του, δεν θα κάνει ενέργειες για να αναδειχθεί το δικαίωμά του. Αυτό λοιπόν δεν είναι ενθάρρυνση της αντιδικίας. Η αντιδικία δεν ενθαρρύνεται με την εφαρμογή του νόμου, η αντιδικία ενθαρρύνεται με τις αστοχίες του κράτους και πολλές φορές των δικαστηρίων. Να κλείσω με αυτό, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ξέρω ότι σίγουρα υπάρχουν ερωτήσεις από τον κόσμο, υπάρχουν απορίες. Θα είμαστε εδώ και σε μια επόμενη εκπομπή και θα έχουμε καταγράψει τη δική σας γνώμη, αγαπημένοι τηλεθεατές, και θα είμαστε εδώ να λύσουμε όποιες απορίες μπορούμε. Σας ευχαριστώ όλους, κύριοι, πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εμείς σας ευχαριστούμε. Να ευχηθώ σε όλους σας καλό βράδυ.